Τι ωραία μέρα για βίντεο στο Minecraft. Και έχει και φωνή, γιατί ένας φίλος μου είναι τέλος πάντων Κώστας. Οκ, cheers Κώστας. Αχ, τι ωραία μέρα. Έχει και μουσική, είναι τέρμα, οκ. Έφτιαξα ένα survival πριν, έκανα ένα πολύ τέλειο βίντεο, μιλάμε με ένα edit. Αλλά το σβήσα κατά λάθος και δεν μπορούσα να το ανεβάσω επειδή είμαι βλάκας. Απλά είμαι βλάκας, έκανα ένα τέλειο βίντεο. Τέλος πάντων δεν πειράζει, θα το ξανακάνουμε. Ορίστε, εδώ βρήκα... Αράχνη. Καλά, εύκολο είναι να σκοτώσει την αράχνη, αλλά χωρίς salt εγώ δεν μπορώ. Απλά δεν μπορώ. Εντάξει, σκότωσα. Είπα και εγώ θα σκοτωθώ και μετά θα πάω από την αρχή. Πρέπει να φάμε. Απλά να φάμε. Όπα, ακούω ζουλί. Θα το σβήσω τώρα. Με φάνε. Ρε φίλε, εγώ θέλω μουσική. Έχει μουσική. Θέλω μουσική. Είπα θέλω μουσική. Δεν υπάρχει μουσική. Μ' άρεσε η μουσική. Άντε ρε. Καλά. Τι έγινε ρε. Πώς έχω τέρμα. What. Οκ, δεν με νοιάζει. Με την πρώτη έχω... Να πούμε πώς... Τέλος πάντων δεν μιλάμε γι' αυτό. Αυτό τι είναι τώρα. Spider Eye. Καλά, σιγά μου. Εντάξει. Spider Eye. Πήρα τα αρχαία του. Τέλος πάντων δεν θέλω να το λέω αυτό τώρα. Τώρα... What the... Πετάω. Οκ. Νομίζω θα πέσω κάτω που έπεσα. Μη φοβάσαι Γιώργο, έχεις κλειστά τα ζόμπι, δεν γίνεται να εμφανιστεί κανένας. Εκτός άμα έρθει ο Herobrine και κλάνει μέντες. Δεν υπάρχει Herobrine ρε παιδιά. Δεν υπάρχει. Θα πέφτα. Απλά θα πέφτα. Ομιτζή. Μου και τζι. Απλά θα πέφτα στα αλήθεια. Πάμε πίσω γιατί φοβάμαι μη χαθώ τώρα. Βασικά πάμε εδώ. Καλά έκανα που ήρθε εδώ, έχει irons. Irons forever, irons forever. Παιδιά, μπορεί να κάνω virtual morality τρίτο επεισόδιο. Γιατί βλέπω έπιασε πολλά views και πολλά like αυτό το βίντεο τέλος πάντων με το virtual morality. Και λέω να κάνω το τρίτο επεισόδιο αλλά δεν το βρίσκω. Όπα, ποιος είναι αυτός τώρα. Ο Κώστας έστειλε φωνητικό μήνυμα. Καθίστε παιδιά. Ναι παιδιά, οκ. Ξαναμπάει Κώστα. Πάμε. Μην χαλάσουμε το βίντεο. Εγώ θέλω μουσική ρε φίλε. Κάτσε. Είπα θέλω μουσική ρε φίλε και μου έφερε μουσική. Ωραία, όλοι με ξέρουν στο YouTube και γι' αυτά. Όχι πλάκα, εντάξει. Κανείς δεν με ξέρει. Forever alone. Άντε πάλι. Έστειλε φωνητικό μήνυμα. Περιμένετε ξανά. Ναι παιδιά, το είδα. Άντε πάει Κώστα. Πάμε ξαναπάνω. Τι ξανά δηλαδή, πήγαμε ποτέ πάνω. Παρκούρ. Αυτά δεν μπορούσα να το κάνω στο παλιό version. Εντάξει, τα τέτοια σας, αλλά τέλος πάντων. Άντε ρε. Καλά. Άχρηστε Γιώργο. Δεν μπορείς ούτε ένα παρκούρ να κάνεις. Άχρηστε. Δεν είμαι άχρηστος, αλλά λίγο είμαι, τέλος πάντων δεν μιλάω άλλο, bye. Θέλω μουσική. Θα μου την ξαναφέρει. Πάλι ένα μήνυμα. Οκ, πάλι το διάβασα. Κώστας γιατί δεν θα κάνω VR.
Δεν το εννοώ στα αλήθεια. Τι κόλλησε? Α, όχι. Ευτυχώς που κόλλησε λίγο. Δεν θα τα βλέπω αυτά τα μωρά. Άντε πάλι ρε φίλε, άντε πάλι. Τι φωνητικό μήνυμα είναι αυτά ρε φίλε. Γιατί υπάρχει Messenger ρε φίλε. Πλάκα κάνω, καλό είναι. Άντε πάλι ρε Κώστα, με έχει ζαλίσει. Βασικά δεν με έχει ζαλίσει. Είναι φαν. Μεγάλος. Πλάκα. Τέλος πάντων. Εδώ αυτό δεν το είδα. Αυτό θα το κάνω δωμάτιο. Ωραίο είναι για δωμάτιο αυτό το σκάτω. Λάβα! Yay! Να καούμε. Παιδιά, θέλετε να καούμε? Πείτε μου στα comments. Άμα θέλετε να καούμε. Φύγε Κώστα, δεν θα το διαβάσω. Βασικά θα το διαβάσω για να μην με λες ότι το διαβάσω. Ναι παιδιά, εντάξει. Όχι πάλι ρε φίλε, το ήξερα. Ωραία φίλε, μην ξαναστείλεις μήνυμα, κάνω βίντεο ρε φίλε, κάνω βίντεο. Τι ωραία να έχεις φαν. Πλάκα. Βασικά αυτός ο Κώστας είναι από την Ελλάδα. Και καλά, Κώστα το λένε να μην είναι από την Ελλάδα. Είναι από την Ελλάδα τέλος πάντων. Πάλι το είπα, είναι από την Ελλάδα. Και μάλλον το καλοκαίρι θα κάνουμε βίντεο μαζί. Είναι ένας φίλος μου τέλος πάντων, από εκεί που έμενα παλιά. Όχι Λάβα, να τα πάρω? Δεν με κες? Οκ. Bye Λάβα, θα τα πούμε μετά. Γεια σου. Γεια σου baby. Τι γίνεται, όλα καλά? Ναι, και εμένα μου αρέσει σήμερα. Ωραία, ωραία. Μεταξύ για τους YouTubers είναι λίγο περίεργο. Ακόμα κι εγώ, είναι λίγο περίεργο να μιλάς μόνο στην κάμερα. Αλήθεια. Αλλά εγώ δεν έχω κάμερα, εγώ έχω μπροστά μου ένα τάμπλετ. Χαχα. Δεν είναι περίεργο, μιλάω με το τάμπλετ. Το τάμπλετ έχει ζωή. Να μην μιλήσω με το τάμπλετ. Είπαμε. Άντε. Έλεος. Παιδιά, να σας πω ποιοι είναι αγαπημένοι μου YouTubers. Πρώτον είναι ο Tutsy, ο πιο καλύτερος βέβαια. Δεύτερον, θα κοιμηθώ. Τρίτον, δεύτερο βασικά, είναι ο τέτοιος, πώς το λένε, ο Μάνος. Ο καλύτερος ρε φίλε, ο καλύτερος μιλάμε. Μιλάμε, κάνει κάτι αστεία βίντεο που φτιάχνει τη μέρα. Τρίτος είναι ο Μπούγια. Τέταρτη, καλά, μην πω όλους τέλος πάντων. Αλλά καλά, στους Άγγλους είναι πρώτος ο τέτοιος. Ο Jacksepticeye βέβαια. Τέλος πάντων δεν θέλω να σας λέω για τους YouTubers. Αλλά μπράβο, τους κάνουν καλή δουλειά. Εγώ σιγά τη δουλειά που κάνω. Κατεβάζω μια εφαρμογή μόνο και βγάζω απλά ένα βίντεο. Αυτή δεν είναι δουλειά, ούτε λίγο. Ούτε καν δεν είναι δουλειά βασικά. Αλλά έχει πολύ φάση ο Τούτζε και ο Μάνος. Αυτοί οι δύο είναι καλύτεροι για μένα. Εντάξει, Τζέρεμις δεν είναι τόσο καλός, αλλά και αυτός έχει άλλο χιούμορ τέλος πάντων. Καλός είναι. Αλλά... παιδιά, πως και έτσι έχει ο Κώστας να μου στείλει βίντεο. Να μου στείλει ειδικό μήνυμα, τέλος πάντων δεν θέλω να μιλάω γι' αυτό. Θέλω να κάνω ένα σπίτι παιδιά και για σπίτι χρειάζομαι δέντρα και για παράθυρα χρειάζομαι άμμο και κουράστηκα να μιλάω τέλος πάντων. Ή θα κάνω σπίτι, θα το σκεπάσω και θα είναι αυτό σπίτι μέσα. Θα το σκεπάσω και αυτό θα είναι σπίτι μέσα, γιατί όχι. Βαριέμαι να κάνω ολόκληρο σπίτι τώρα. Βασικά όλοι θα βαριόμαστε να κάνουμε ολόκληρο σπίτι τώρα. Βασικά μόνο εγώ βαριέμαι να κάνω σπίτι τώρα. Τέλος πάντων, ας πάμε σιγά σιγά. Σιγά σιγά να μην πέσουμε κάτω. Πω ρε φίλε, από εδώ μπορώ να τα κάνω. Είμαι εντελώς φλάκας. Παιδιά, online δεν μπορώ να παίξω. Κατεβάζω σερβερ και μετά, ας πούμε που κατεβάζω το σερβερ, με λέει invisible name, κάτι τέτοιο με λέει, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, κάτι τέτοια με λέει και δεν μπορώ να μπω μέσα. Με βγάζει. Γιατί παλιά όταν είχα το παλιό το version,
δεν με έβγαζε έξω, κανονικά με έβαζε μέσα και παίζαμε κανονικά με τους φίλους μου. Καλά, αυτό είναι το τέτοιο πιο ωραίο τώρα, αυτό το version. Καλύτερα να μην παίζεις online παρά να μην έχεις το καινούργιο version. Δηλαδή στο καινούργιο version μπορεί να βρέξει, μπορεί να χιονίσει, μπορεί... μιλάω πολύ, το ξέρω, αλλά δεν πειράζει. Πώς το έκανα έτσι. Φαίνεται λες και... Άιντε. Δεν ξέρω τώρα πώς θα το κάνω. Λέω να σπάσω λίγα. Όχι, λέω πρώτα να το κάνω. Να σπάσω... Πω ρε φίλε, 1 ώρα θα κάνει. Να σπάσω 1 από εδώ. 1 από εδώ. 1 από εδώ. Και 1 από εδώ. Μετά 1 και από... Γιατί κάνω με πι και σπάω δέντρο. Το ξέχασα. Μια που είμαστε εδώ, να δούμε πως έχει κανένα μωρό. Πώς τα λέω έτσι. Άιντε, άμα πέσει εδώ μέσα, μετά δεν μπορείς να βγεις γιατί είναι και το νερό. Ακόμα δεν ψήσαμε τα irons ρε φίλε. Είμαστε άσχετοι. Εγώ βασικά είμαι άσχετος, όχι εσείς. Όποιος παίζει Minecraft απλά πείτε μου. Δεν ξέρω τώρα πως κάνει και multiplayer. Τέλος πάντων θα φτιάξουμε και παράθυρα γιατί είναι πολύ σκοτεινά. Ή δεν θα φτιάξουμε παράθυρα και θα βάλουμε πολλά φώτα. Χρειαζόμαστε και τέτοιο, πώς το λένε, 2 πόρτες. Και παιδιά, σε λίγο θα τελειώσει το βίντεο. Δεν ξέρω πόσα λεπτά, σε 1 λεπτό. Μην αγχώνεστε. Μέχρι τότε θα έχουν γίνει τα iron, θα έχουμε βάλει τη στολή. Και ναι, οκ. Θα βάλω 1 πόρτα από εδώ και 1 πόρτα από εκεί. Ορίστε, το πιο μεγάλο σπίτι σε όλο τον κόσμο. Και ας ψήσουμε τα irons. Ναι παιδιά, νομίζω είναι έτοιμα. Όχι, δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Ας κάνουμε πρώτα τη στολή στο στήθος. Όταν λέω στήθος, από γυναίκες. Μην με γράψετε στα comments κάτι. Ας κάνουμε ένα pickaxe. Είπα ας κάνουμε ένα όχι! Πάλι έκανα βλακεία και τι θέλεις ρε Κώστα. Νομίζω ότι είναι έτοιμο. Ρε φίλε. Ας κάνουμε αυτό και αυτό και μετά μας έμεινε μόνο παντελόνι και θα τελειώσει το βίντεο. Πόρε μου, μόλις το έκανα. Καλά. Άντε επιτέλους τελείωσαν. Μη μου πεις ότι δεν μπορώ να κάνω παντελόνι. Το ήξερα. Τέλος πάντων παιδιά, bye. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι το part 2.